Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Το Φεστιβάλ Αθηνών σας καλωσορίζει στο χώρο ΙΤΑ της Πειραιώς 260. Οι καλλιτέχνες επιθυμούν να αφιερώσουν τις παραστάσεις «Η κόρη της καταιγίδος» στη μνήμη της Ανθής Ζαχαράτου, εμβληματικής πρωταγωνίστριας της ελληνικής οπερέτας που έφυγε αθόρυβα από τη ζωή στις 9 Ιουνίου. Σας υπενθυμίζουμε ότι δεν επιτρέπεται η φωτογράφηση με ή χωρίς φλας, καθώς και η μαγνητοσκόπηση μέρους ή όλης της παράστασης. Στην παράσταση που θα παρακολουθήσετε, θα ανοιχτεί μπουκάλι σαμπάνιας. Επίσης, σας παρακαλούμε να θέσετε τα κινητά σας τηλέφωνα στο αθόρυβο. Ευχαριστούμε. Ai mi chianni potes lactare
Την πρώτη μέρα που σε είδα, αγάπη μου, κατάλαβα ότι δεν ήταν ανάγκη να αναζητήσω πιο μακριά την ευτυχία μου. Ήταν εδώ μπροστά μου, με δυο πράσινα μάτια να με κοιτάσουν γεμάτα γλύκα. Σκέφτηκα ευθύς να πέσω στα πόδια του πατέρα σου, να ζητήσω το χέρι της πριγκιπίσης της κόρης του. Και ο βασιλιάς πατέρας μου θα σου έλεγε «Αποταθείτε στη βασίλισσα». Έτσι έλεγε. Νίκα μου, σε λατρεύω. Ω στιγμές της γλυκιάς. Και τώρα ακόμα που κοντά μου σε σφίγγω μες στην αγκαλιά μου. Και τώρα ακόμα πίστεψέ με πως για σένα πάντα το θαρώ. Μέσα στα στήθια μου με πνίγει χαρά κι η γλύκα με μεθάει. Η πονεμένη μου καρδιά λαχταρά γέλα κι ανασκυρτάει. Νιώθω κι εγώ πως ονειρεύομαι γλυκά, ναι νιώθω πως κοιμάμαι, γιατί το όνειρο κρυμμένο μυστικά πάντα κοντά σου να με. Και τώρα που γλυκά ξυπνάω, το βλέπω μεν αληθινά. Είναι στιγμές που μυστικά δύο καρδιές κρυφά ταιριασμένες με ένα καημό σμίχουν γλυκά της όχης στο μονοπάτι να διαβούν ζευγαρωμένες. Είναι στιγμές που η καρδιά μέσα σε τέτοια βραδιά ζητά να ξεσπάσει σε δάκρυα, σε γέλια. Απ' την κρυφή λαχτάρα. Θυμούμαι εκείνη τη ματιά σου, όταν με τράβηξες κοντά σου, το μαγεμένο εκείνο βράδυ που πρώτα είπες «Σ' αγαπώ». Όταν βρεθήκαμε κι οι δυο μοναχοί, με φίλησες στο στόμα, που τέτοια γλύκα στο νερά στη ψυχή δεν είχα νιώσει ακόμα. Ήταν το πρώτο σου που σ' άρπαξα φιλί, φιλί της παρθενιάς σου, που με λαχτάρα τότε στόκλεψα τρελή, μαζί με την καρδιά σου. Γι' αυτό σαν ψέμα το θάρω, που τώρα σε έχω στο πλευρό. Είναι στιγμές που μυστικά δύο καρδιές κρυφά ταιριασμένες με ένα καημό σμίχουν
Μπα, ο κύριος Παντελής. Γύρισαν από την εκκλησία. Μόλις αυτή τη στιγμή. Τώρα είναι στο μπουφέ. Μα πώς, δεν είσαστε κι εσείς στην εκκλησία? Ήμουν, αλλά δεν μπόρεσα να βαστάξω. Τη στιγμή μάλιστα του Ισαΐα χόρευε, ήταν ανώτερο των δυνάμεών μου. Βγήκα από την εκκλησία. Μαρικό μου, είμαι πολύ δυστυχής. Τι να κάνουμε, κύριε Παντελή. Έτσι ήταν γραφτό. Πηγαίνετε τώρα κι εσείς στο μπουφέ να φάτε κάτι, τι να συνέλθετε λιγάκι. Εγώ δεν ξέρω τώρα να φάω. Δεν πίνω καθόλου. Πού είναι ο μπουφές? Από εδώ, ορίστε. Μαρικό, είμαι πολύ δυστυχής. Τι ωραία, τους ξεφύγαμε μια χαρά. Όλοι μέσα έχουν ρηχθεί στο μπουφέ, λες και είχα να φάρε 3 μήνες. Και τώρα άφησε με να σε κοιτάξω. Γυναίκα. Είσαι γυναίκα μου πια ενώπιον του Θεού και των ανθρώπων. Τι όμορφα που ήταν στην εκκλησία. Ο δεσπότης μίλησε συγκινητικότατα. Ο καημένος ο μπαμπάς σας αποβαστούσε τους λυγμούς. Ο καημένος ο μπαμπάς. Είσαι λοιπόν ευτυχής? Τόσο απόλυτα, τόσο ουράνια που φοβάμαι. Φοβάσαι τι? Φοβάμαι μήπως κι αυτός ακόμα ο Θεός ζηλέψει την ευτυχία μου. Αγάπη μου. Πέτρο, αγάπη μου. Παντελή. Με συγχωρείτε, δεν ξέρω. Φοβηθήκατε, αγαπητέ κύριε, μήπως δεν σας αφήσουν τίποτε? Δεν εννοώ, με συγχωρείτε. Αχ, πόσο υποφέρω! Πόσο υποφέρω! Και να σκεφτείς πως αυτός ο γελίος σε ζήτησε για γυναίκα του. Παρηγορείτε, τρώγοντας γλυκά. Αν σ' αγαπούσε όπως σ' αγαπούσα εγώ, δεν θα ρίχνονταν στο μπουφέ, αλλά κάτω από τον ηλεκτρικό. Ώστε, αν η μαμά σου αρνείτο το χέρι μου... Η ζωή θα γινόταν για μένα το φρικτότερο μαρτύριο. Πέτρο! Είδες Λούσα! Είδες μεγαλεία! Γάμο στην εκκλησία και με δεσπότη! Δεν μπορούσε, βλέπεις, να γίνει στο σπίτι. Αν τα πρικιά που τα έχουν εκθέσει μέσα σε εκείνη την κάμαρα. Επαρχιωτισμοί, αγαπητοί μου. Αλήθεια, κυρία Ρονσί, πως μόνη ο άνδρας σας δεν ήρθε. Είχε μια δουλειά στο δικαστήριο, θα έρθει σε λίγο. Και πότε φεύγετε για την Κηφισιά? Δεν θα πάμε φέτος στο κτήμα μας στην Κηφισιά. Μα κρίμα, και έχω νοικιάσει ένα ωραιότατο σπιτάκι για όλη τη σεζόν στο Στροφίλι. Στροφίλι! Η κυρία Ρονσί έπαθε μια μικρή λιποθυμία. Ω Θεέ μου! Θέλετε να πω να σας φέρουν κάτι? Ένα κονιάκ? Ευχαριστώ πολύ. Είναι περιττόν. Μπορώ να πάω και μόνη μου. Αχ, παιδιά μου, είμαι πεθαμένη από την κούραση. Κουρασμένη, αλλά ευτυχής. Α, ναι. Ο γαμπρός μου είναι λαμπρός νέος. Περισσότερο εμένα κοιτάζει στα μάτια παρά τη γυναίκα του. Δεν ανοίγει το στόμα του πριν μου ζητήσει την άδεια, φανταστείτε. Ένας πρώην ήλαρχος. Α, ορισμένος στα χέρια μου αυτός ο νέος. Θα γίνει κάτι. Είστε ο άγγελος της οικογένειας. Νικόλα, πού πας? Θα σου πάνε να με το κουνήσετε μια στιγμή από το μικρό σαλονάκι. Με συγχωρείτε, κυρία. Ο κύριος. Με στέλνει σε δουλειά. Παρά τη διαταγή μου. Κάνε μου τη χάρη και ξαναπήγαινε μέσα. Και μάθε μια για πάντα. Πως όταν έχω δίνω μια διαταγή, ενώ όλα εκτελείται. Αγαπητές μου κυρίες, ελάτε να σας οδηγήσω στο μπουφέ. Καλέ, θα πάθετε από ασιτεία. Ασφαλώς. Επιτρέπει καλή μαμά? Παρακαλώ. Αχ, τι γαμπρός, τι ανατροφή. Θα τον κανονίσω εγώ θαυμάσια. Σε παρακαλώ να με συγχωρήσεις, αγαπητή μου. Δεν γνώριζα. Ο Νικόλας δεν μου είπε τίποτε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάω εγώ να πάρω ένα μπουκάλι κονιάκ. Να το βάλω στον SSR της Ρίκας. Σε μια ώρα δεν φεύγουν τα παιδιά για το παλιό φάλιρο που θα περάσουν το μήνα του μέλιτος. Λοιπόν. Λοιπόν, το κονιάκ χρειάζεται σε μια τέτοια περίσταση. Τι ιδέα σου ήρθε? Δεν θυμάσαι όταν κάναμε κι εμείς μήνα του μέλιτος με πόσες μπουκάλες κονιάκ είχε ποδιάσει η μητέρα σου? Πώς να θυμάμαι, όλο εσύ το ήπιες. Βλέπεις, μπορεί και ο Πέτρος να χρειαστεί. Ένας πρώην ήλαρχος. Είσαι γελίος. Σε παρακαλώ πολύ να μην ανακατεύεσαι εκεί που δεν είναι δουλειά σου. Αρκετά κοπιάζω για την ευτυχία όλων σας. Είναι 20 χρόνια που υφίσταμε αυτή την ευτυχία.
γίνεσαι Γκραντίδη, γερομεγαλομάρτυρα? Κορόιδευε εσύ. Ήθελα μόνο να ήταν δική σου γυναίκα. Μα στο Θεό σου, πώς άφησες να σου επιβληθεί τόσο πολύ? Ξέρω κι εγώ, βρε αδερφέ. Έγινε χωρίς να το καταλάβω. Με εξαμηδένισε εντελώς. Και έλεγα πάντα υπομονή μέχρι να παντρέψουμε την κόρη, γιατί μετά θα τα έχει με τον γαμπρό και θα μ' αφήνει εμένα ήσυχο, αλλά. Και εδώ ατυχία. Ο γαμπρός μου, φίλε μου, είναι πιο νερουλιασμένος κι από μένα. Η αλήθεια είναι πως δεν άρχισε καθόλου η γυναίκα σου να του πάρει τον αέρα. Ένας πρώην αξιωματικός του υπηκού. Ένας που καβαλεί και φοράδες. Είναι να τον λυπάσαι. Τι τα θέλεις, φίλε μου? Όλα είναι μοιραία. Εσύ και ο γαμπρός σου γεννήθηκατε σκλάβοι της γυναίκας. Εγώ γεννήθηκα για να την απατώ. Εξακολουθείς πάντα να πατάς τη γυναίκα σου. Περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Τώρα έχω μια μικρούλα, ζάχαρη, μέλι, κουφέτο. Και επειδή όλο το καλοκαίρι θα το περάσει σε ένα σπίτι που έχει στο παλιό Φάληρο, κανόνισα ώστε η υγεία μου να έχει ανάγκη από θαλάσσιο αέρα. Κατεργάρι! Και δεν μου λες τι κάνει αυτή η μικρή. Ρώτησε καλύτερα τι δεν κάνει. Αυτή η μικρή, η Κόμισσα Πλουπλού. Κόμισσα Πλουπλού. Καλά, και πού τη γνώρισες? Σε ένα καφέ Σαντάν στη Θεσσαλονίκη που είχα πάει για κάποια δίκη. Είναι η πρώτη εξαντρίκ χορεύτρια της Ανατολής. Αχ, αν την εγνώριζες την Πλουπλού. Πλουπλού. Ακόμα τη βλέπω ολόγυμνη. Αχ, Πλουπλού. Έχει ένα κορμί, μια κομψή-γραμμή. Τη μάτια, τη στόμα, τη γάμπα. Όλες οι ματιές βγάζουνε φωτιές. Που καίνε, φλογίζουν τόσες καρδιές. Όταν στη χορεύει κόσμο, δουλειά μαγεύει με τους γυμνούς της τους χώρους. Όταν πηδάει τσιτσίδης του πάλκου, το σανίδι θέλει μεγάλους και μικρούς. Είναι οι Πλουπλούς, ελάκοντες, αρτίστα από τους ξακουστές. Κι όσοι γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άσκαστη Πλουπλού. Είναι οι Πλουπλούς ελάκοντες, αρτίστα από τους ξακουστές. Κι όσοι γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άσκαστη Πλουπλού. Άντι τη ζυμνή πάνω στη σκηνή, τα χάνεις, σαστίζεις, ανάβεις. Πόσες πλαστικές, αεραθιστικές, σαν παίρνει, σε κάνει όλος βρατές. Είναι σωστή στην θαύμα τρελή τσαχπίνα κι έχει καμπύλες με νόη. Που σαν τη βλέπει λιώνει κι αμέσως ξανανιώνει κι όχι στη γλύκα της ζωής. Είναι οι Πλουπλούς ελάκοντες, αρτίστα από τους ξακουστές. Κι όσοι γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άσκαστη Πλουπλού. Είναι οι Πλουπλούς ελάκοντες, αρτίστα από τους ξακουστές. Κι όσοι γυναίκα εδώ κι αλλού δεν βρίσκεται άλλη από την άσκαστη Πλουπλού. Μα φίλε μου, άλλο που στα λέω κι άλλο να την δεις. Και τι ρεπερτόριο, η Αφροδίτη των Μεδίκων, η χορεύτρια της Τανάγρας, η νύφη των Κυμάκων. Ο κύριος Ρανσής! Κυρία Γκραντίδη! Καλέ, τι κάνετε αυτού σου ειδική γυμναστική? Ακριβώς! Πάσχει απορρευματισμούσε και μου εξηγούσε. Ποια σας ωφελεί η γυμναστική, Πάρα πολύ. Με συγχωρείτε που δεν ήμουν στην εκκλησία, αλλά ξέρετε είμαι τόσο απασχολημένος. Κατεργάρι! Σας παρακαλώ πολύ να δεχτείτε τα συγχαρητήριά μου. Τα δέχομαι. Δεν είναι γαμπρός αυτός που έκανα. Είναι παιδί που μου έστειλε ο Θεός. Δεν το κράταγε, Θεέ μου, κοντά σου. Μα πού είναι η Ρίκα, θέλω να τη φιλήσω. Είναι μέσα στο μπουφέ. Πηγαίνω. Έρχεσαι κι εσύ να πιούμε καμιά σαμπάνια? Α, πολύ ευχαρίστω. Όχι, όχι σαμπάνια, σε βλάπτει εσένα. Άλλωστε εδώ καταγγείλεται γάσμου. Αχ, αν δεν εφρόντιζα για την υγεία του. Συγγνώμη, κυρία. Τι είναι? Είναι μια κυρία που θέλει να σας δει. Δεν σου είπε το όνομά της? Όχι. Μου είπε μόνο ότι είναι η ιδιοκτήτρια του σπιτιού που νοικιάσατε στο παλιό Φάληρο. Δεν ξέρω, θα έρθετε και τον εκεί, πες της να περάσει. Τέλος πάντων, τι μου επιτρέπεις να πάρω στο μπουφέ, αγαπήτσα μου? Ένα ποτήρι βυσί, θα σου κάνει καλό. Ορίστε, περάστε, κύριε Ρονσί. Πάμε να πιούμε το νεράκι μας.
συγγνώμη, κυρία, για την ενόχληση. Κάθε άλλο, σας παρακαλώ. Δεν ήθελα να σας βάλω σε κόπο να ξανάρθετε. Αλλά με συγχωρείτε, με ποιαν έχω την τιμή, γιατί ο μεσίτης δεν μου είπε. Είμαι η κυρία Κόμισσα. Κόμισσα! Λάβετε, σας παρακαλώ, τον κόπο να καθίσετε. Κόμισσα Πλουπλού. Πρώτη εξαντρική χορεύτρια των μεγάλων καφέ Σαντάν και βαγετέ της Ανατολής. Καφέ Σαντάν. Θα με γνωρίζετε ίσως. Λυπάμαι, δεν πηγαίνω, βλέπετε ποτέ στα καφέ Σαντάν. Τι κρίμα. Περιττό να σας πω ότι οι πόζες μου είναι καθαρώς καλλιτεχνικές. Τα αριστουργήματα της αρχαίας γλυπτικής. Και δεν σας ενοχλεί που βγαίνετε στη σκηνή με μαγιό? Με μαγιό? Μα για ποια με παίρνετε, σας παρακαλώ? Βγαίνω ολόκυμνη, ολοτσίτσιδη. Με μαγιό πια, βγαίνω μόνο στα καφέ Αμάν. Και δεν τρέπεστε? Εις το γυμνό της τέχνης δεν υπάρχει ντροπή. Εξάλλου και η δουλειά δεν είναι ντροπή. Ναι, αλλά για μια ευγενή σαν και εσάς. Δεν είπατε πως είστε κόμισσα? Το Κόμισσα Πλουπλού είναι ψευδόνυμο. Δεν κράτησα το πατρικό μου όνομα. Δεν μπορούσα να γράφω μες στο πρόγραμμα Ευδοξία Παπα-Νικολάου, ενώ Κόμισσα Πλουπλού, Πλουπλού, Πλουπλού. Χτυπάει καλύτερα. Καταλάβατε? Κατάλαβα. Εντάξει, τέλος πάντων πηγαίνω αμέσως να σας φέρω τις 35.000 για τον νίκη. Όπως αγαπάτε. Με τον τίμιο υδρότα της θα το χτίσε αυτό το σπίτι, καημένη Κόμισσα. Ωραία. Να τι θα πει όταν τα χαλάς με ένα φίλο σου, να τον βάνεις να σου χαρίσει μια βίλα. Έχω 6 τέτοιες βίλες στο παλιό Φάληρο. Μια κυρία. Αγαπητή κυρία, επιτρέψτε μου να σας οδηγήσω στο μπουφέ. Σας ευχαριστώ. Δεν είμαι καλεσμένη. Παρντών. Είμαι η ιδιοκτήτρια της βίλας που νίκησε η κυρία Γκραντίδη στο παλιό Φάληρο. Έτσι. Κόμισσα Πλουπλού. Πρώτη εξαντρική χορεύτρια των μεγάλων θεάτρων της Ανατολής. Μα βέβαια. Μα σας αναγνωρίζω. Σας έχω χειροκροτήσει τόσες φορές. Είστε πολύ ευγενείς. Νόστιμο παλικάρι. Και τι θα κάνετε απόψε? Απόψε? Ναι, είμαι ολομόναχη απόψε. Απόψε αδύνατον. Αν επιμένω? Όσο και να επιμένετε, είμαι ο γαμπρός. Με συγχωρείτε, σας πήρα για τον κουμπάρο. Αποσύρω την πρόσκλησή μου. Αλλά να εξηγούμεθα, την αποσύρω για σήμερα. Μια και αρχίσατε, αποσύρατε την για πάντοτε, γιατί προτιμώ να σας πω ότι θα είμαι σύζυγος πιστός. Σύζυγος πιστός. Πιστός σύζυγος λέγεται σήμερον εκείνος που απατά τη γυναίκα του χωρίς να τον τζακώνει. Όχι, τέλος πάντων εγώ δεν θα την απατήσω. Τι, δεν με πιστεύετε? Ξέρω τόσο καλά τους άντρας, όσο και τις τσέπες τους. Ελάτε εδώ. Τους άντρες όλους τους γνωρίζω, πίστεψε με καλά. Μα εγώ τους άλλους ξεχωρίσω, έχω άλλα μυαλά. Άντρας είναι, αγαπητέ μου, ή φορεί, δεν φορεί, στεφάνει πάντα ο ίδιος. Εγώ όμως δεν τολμώ ποτέ μου τέτοιο πράγμα που μου λες για μένα το σκεφτώ. Κι όμως θα συμβεί έτσι όπως στο λέω. Γρήγορα οι καρδιές αλλάζουν και το νόμο δεν ξετάζουν. Πάντα κυνηγούν την πιο ελεύθερη, την τρελή αγάπη. Ένοχα φιλιά ποθούνε, σαν γέλες κρυφές μεθούνε. Κι ο καιρός περνά, έτσι συμβαίνει παντοτινά. Γρήγορα οι καρδιές αλλάζουν και το νόμο δεν ξετάζουν. Πάντα κυνηγούν την πιο ελεύθερη, την τρελή αγάπη. Ένοχα φιλιά ποθούνε, σαν γέλες γλυκές μεθούνε. Κι ο καιρός περνά, έτσι συμβαίνει παντοτινά. Μα τη γυναίκα μου λατρεύω, θα της είμαι πίστος. Μη μου το λες, δεν σε πιστεύω, εσύ δεν είσαι κουτός. Λες που τα
Tamara είναι μεγάλη τη γυναίκα του καλή στρέλα σαλάτα πάει. Δεν λέω πάθετη καμιά αλήθεια γλυκιά πιο παιχνιδιάρα. Τότε τι θα πεις? Άσε να βρεθεί κι ύστερα σου λέω. Γρήγορα οι καρδιές αλλάζουν και το νόμο δεν τσατάζουν. Πάντα κυνηγούν την πιο χάρη, την τρελή αγάπη. Ενώ τα φιλιά ποθούν, σαν καλιές κρυφές μαθούν. Κι ο καιρός περνά έτσι συμβαίνει, παντοτινό. Κυρία Κόμισσα. Κύριε, Μωρέ, δεν χάνει το καιρό της αυτή η κυρία ιδιοκτήτρια. χαριτωμένος του λόγου του, πως θα ήθελα να είχα και από αυτόν δώρο καμιά καινούρια βίλα. Ορίστε, κύριε, 35.000. Έτσι συμβαίνει παντοτινό. Σας ευχαριστώ. Ορίστε και η απόδειξη. Α, ξέρετε, κατοικώ κι εγώ εκεί. Παραπλεύρος. Αν τυχόν σας λείψει κάτι, να με ειδοποιήσετε αμέσως. Θέλω οι ενοικιαστές μου να μένουν εντελώς ευχαριστημένοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πολύ, κυρία, για την γνωριμία σας. Κι εγώ επίσης. Κυρία. Κυρία Κόμισσα. Πάλι καλά που δεν έγινε και μαρκησία. Ώρα είναι να αλλάξω κι εγώ. Όπου να είναι θα έρθει και το αυτοκίνητο. Είσαι μόνη. Ναι, μπαμπά. Αχ, Ρίκα μου, τι άδειο που θα μου φαίνεται το σπίτι μετά από λίγη ώρα. Μπαμπά μου, καλέ μου μπαμπάκα. Μην λυπάσαι γι' αυτό. Αφού θα έρθετε να μαζέψετε με τη μαμά σε κάμια 2 μέρες. Ναι, το ξέρω, αλλά δεν θα είναι το ίδιο. Δεν θα σε έχω πια σαν άλλο. Μα ναι, ναι. Ποιος σε φρόντιζε για σένα όταν ήσουν μικρούλα? Εγώ. Ποιος ενανούριζε κάθε βράδυ τραγουδώντας σου ένα παλιό σκοπό, πάντα το ίδιο γιατί δεν ξέρω κι άλλο. Εγώ. Αλήθεια. Πώς το θυμάμαι ακόμα εκείνο το τραγούδι που μιλάει για την πρώτη αγάπη. Την πρώτη αγάπη του ποτέ κανείς δεν την ξεχνάει. Ακόμα όσο κι αν περάσουν χρόνια και καιροί, θα την θυμάται πάντα και κρυφά δεν απονάει. Γιατί να κλείσει εύκολα η πληγή της δεν μπορεί. Ναι, με αυτό το τραγούδι σε κοίμιζα. Ποιος αργότερα σε πήγαινε σχολείο και σε έφερνε πίσω? Εγώ. Σε ποιον εμπιστευόσουν τα μυστικά σου σαν έγινες κοριτσάκι? Σε σένα. Ποτέ δεν θα μάθεις τι ήσουνα για μένα, παιδί μου. Ήσουνα η μοναδική μου χαρά. Η μόνη μου παρηγοριά. Μπαμπά μου. Δεν ήμουν πάντα ευτυχής στη ζωή, παιδί μου. Ω μπαμπά, η μαμά σε αγαπά πολύ. Ω, ναι, πάρα πολύ. Τι θέλεις να πεις? Τίποτα, παιδί μου, τίποτα. Αλλά στη λύπη που μου δίνει η αναχώρησή σου, ένα με παρηγορεί. Η ευτυχία σου. Είσαι τουλάχιστον ευτυχισμένη? Ναι, είμαι. Δεν υπάρχει κανένα μαύρο συννεφάκι σε αυτή την ευτυχία? Όχι, κανένα. Μου λες αλήθεια? Ναι, αλλά... Αλλά, υπάρχει συννεφάκι. Ένα μικρό ντόσοδα. Έλα, πες μου. Θα γελάσεις μαζί μου. Ζηλεύω. Ζηλεύεις? Ναι, τα σημερινά κορίτσια δεν είναι και τόσο αθώα. Και ξέρω καλά πως ο Πέτρος είχε φιλενάδες. Μα, ζηλεύεις το παρελθόν του. Όχι όλο το παρελθόν, αλλά διάβασα σε ένα μυθιστόρημα πως η πρώτη ερωτική περιπέτεια αφήνει μια παντοτινή ανάμνηση στην καρδιά. Και έπειτα δεν ακούς τι λέει και το παλιό τραγούδι. Την πρώτη αγάπη του ποτέ κανείς δεν την ξεχνάει. Καλά. Μα, κούκλα μου,
Αυτό είναι όλο. Αν παίρναμε τις μετρητής όλα όσα λένε τα τραγούδια, τι θα γινόμαστε? Στοιχηματίζω, ούτε καν θα τη θυμάται. Νομίζεις? Μήπως εγώ θυμάμαι τη δική μου? Α, θα με κάνεις να πω ανοησίες. Καλά, κλείστε τη βαλίτσα μου. Αυτός είναι. Ρώτησε τον με τρόπο. Μα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Έλα, σε παρακαλώ. Μα, Μα πώς θα τον ρωτήσω, βρε παιδί? ρωτήσεις. Έρχεται. Πώς, Ρίκα μου, δεν είσαι ακόμα έτοιμη? Το αυτοκίνητο φτάνει σε λίγο. Τρέχω αμέσως. Έφτασα, μπαμπά. Καλά, καλά, κάνε γρήγορα. Τι όμορφη που είναι. Πώς διάολο θα τον ρωτήσω τώρα? Α, όχι. Δεν θα σε απατήσω ποτέ. Δεν είναι εύκολο. Αγαπητέ μου Πέτρο. Αγαπητέ μου Πέτρο. Πατέρα μου. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Α, Πέτρο. Όχι όρθιοι, καθισμένοι, θα είμαστε καλύτερα. Τι συμβαίνει? Η πρώτη ερωτική μου περιπέτεια ήταν μία χωριατοπούλα. Λεγότανε Κατερίνα. Η Φραντσέσκα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και ήταν από το Χαλάνδρι. Εκτός και ήταν από το Μενίδη. Κατά μήνα Ιούλιο, όταν βάζανε τα στάκια, η Φραντσέσκα ήταν μέσα στην αποθήκη. Καθώς περνούσα από εκεί, μου φωνάζει «Γεια σου, Αθηναίε!» Της απάντησα «Γεια σου, Κατερίνα!» Η Φραντσέσκα. Η Φραντσέσκα. Λοιπόν, η Φραντσέσκα μου έκανε νόημα να μπω μέσα. Να, έτσι. Εγώ μπήκα. Έσκασε στα γέλια. Κι εγώ το ίδιο. Μου έδωσε μια στα ψαχνά. Δώσε αυτή, δώσε εγώ, κυλιστήκαμε σε ένα δεμάτι από στάχια. Ιδού η πρώτη μου ερωτική περιπέτεια. Μα αυτό είναι ειδήλιο. Σωστό βουκολικό ειδήλιο. Η σειρά σας τώρα. Πώς η σειρά μου? Σας διηγήθηκα την πρώτη μου ερωτική περιπέτεια. Διηγηθείτε μου κι εσείς τη δική σας. Τη δική μου... Α, η μία εκμυστήρευσης φέρνει την άλλη. Πατέρα μου, γιατί μου το ρωτάτε έτσι σήμερα? Από περιέργεια. Ελάτε τώρα, αφήστε τα αυτά. Λοιπόν, παιδί μου, προτιμώ να σου πω την αλήθεια. Η Ρίκα μου ανέθεσε να σε ρωτήσω με τρόπο. Η Ρίκα. Διάβασε, λέει, σε κάποιο ρομάνζο ότι η πρώτη ερωτική περιπέτεια αφήνει ανεξάλειπτον ανάμνηση. Λοιπόν, αυτή η ιδέα την παρακολουθεί. Όχι θα. Φαντάζεται δίχως άλλο ότι τα χαρακτηριστικά της ηρωιδοσμένου μου χαραγμένα έμειναν τόσο λίγο χαραγμένα που δεν θα μπορούσα να σας πω αν είναι όμορφη ή άσχημη, μελαχρινή ή ξανθιά. Δηλαδή δεν τη θυμάσαι καθόλου. Φορούσε βέλο. Και δεν το έβγαλε. Δεν πρόφτασε. Πώς δηλαδή? Ήταν στο σιδηρόδρομο, προ 19 ακριβώς χρόνων, τις πρώτες μέρες του Νοεμβρίου. Ό,τι είχα μπει στη σχολή των Ευελπίδων. Η Φρουρά των Αθηνών είχε τότε μεγάλα γυμνάσια, στα οποία μετήχαμε κι εμείς. Μια Κυριακή, την πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου το μεσημέρι, είχαμε στρατοπεδεύσει έξω στο Στροφίλι. Πρόκειτο να ξεκουραστούμε εκεί ως το βράδυ, οπότε θα επιχειρούσαμε νυχτερινή πορεία για τη Ραφίνα. Τότε παρεκάλεσα τον διοικητή μου να μου δώσει λίγες ώρες άδεια να κατέβω στην Αθήνα, να πάρω μερικά ψηλά και να επιστρέψω αμέσως. Ο διοικητής μου την έδωσε. Έρχομαι στην Αθήνα, παίρνω τα ψηλά και το βράδυ ξεκινώ πάλι για το Στροφίλι. Φτάνω στο σταθμό του σιδηροδρόμου της Κηφισιάς. Ό,τι ξεκινούσε το τρένο για να φύγει. Μόλις επρόφτασα να πηδήξω στο πρώτο βαγόνι που βρήκα μπροστά μου. Ήταν ένα βαγονάκι μικρό και στενό. Μέσα κάθονταν μια κυρία ολομόναχη. Εκάθισα απέναντι της. Ξαφνικά, ενώ βγαίνουμε από την Αττική, αρχίζει μια τρομακτική καταιγή. Η άγνωστη κυρία μου έπηξε μια φωνή τρόμου. Τη πλησίασα για να την καθησυχάσω. Μετά, δυνατές βροντές και κεραυνοί αλεπάλινοι. Η κυρία σαν τρελή έπεσε στην αγκαλιά μου. Και απόμεινε εκεί όσο του φτάσαμε στην Κηφισιά. Όχι δα,
Εκεί κατέβηκε και χάθηκε μες στο σκοτάδι. Ιδού η πρώτη μου ερωτική περιπέτεια. Και δεν φροντίσατε να ανακαλύψετε αυτή την άγνωστη. Επί ένα μήνα κάθε που είχα έξοδο, αλλά μετά βαρέθηκα και ούτε που την ξανασκέφτηκα πια. Καταλαβαίνετε πως η αγαπημένη μου γυναικούλα μπορεί να είναι ήσυχη. Ναι, αλλά όταν μου είπε πως έχει ένα μαύρο σημείο στην ευτυχία της, στην αρχή τρόμαξα. Διότι είστε ένας καλός πατέρας. Ένας τίμιος, ένας θαυμάσιος άνθρωπος. Δεν είμαι παρά ένα γέρικο ζώο τώρα πια. Μια νούλα. Αλλά ας μην μιλάμε για αυτά. Απέναντίας να μιλήσουμε για αυτά ακριβώς. Νομίζετε πως δεν κατάλαβα από καιρό τις ελπίδες που είχατε στηρίξει σε μένα? Πέτρο. Νομίζετε πως δεν είδα από την πρώτη μέρα ότι είστε ένας μάρτης? Γιατί μιλούν? Ότι η κυρία σας μάτα εξωτερικά χαρακτηριστικά καλής γυναίκας που ζει μονάχα για την ευτυχία των άλλων δεν είναι παρά ένας φρικτός τύραννος. Πες καλύτερα ο πιο απέσιο, λέω. Τι είναι αυτό που ακούω? Μα λατρεύω τη Ρίκα. Και για να μου τη δώσει η κυρία Γκρατίδη, κατάλαβα πως έπρεπε να υποκύψω. Κι εγώ που νόμιζα... Αλλά τώρα που η αγαπημένη μου Ρίκα έγινε γυναίκα μου, μόλις η πεθερά μου φτάσει στο παλιοφάλιο, θα της δώσω να καταλάβει με ευγένεια βέβαια, αλλά και κατηγορηματικά ότι μες στο σπίτι μου εννοώ εγώ να είμαι ο κύριος. Παιδί, να σε φιλήσω! Ευχαρίστως. Θα την παρακαλέσω να πάει αλλού να ξεφωνήσει. Ναι, αλλά τότε θα θέλει να εκδικηθεί πάνω. Μην ανησυχείς, παιδερέ μου. Εσένα θα σε κρατήσω κοντά μου. Έτσι είναι για αυτή την περίπτωση. Μη φοβάσαι τίποτε. Έμπατης όσο παίρνει. Αχ, τη μέγερα! Πώς είπατε? Τη μέγερα! Θα τον έβρει το μαστορίτη. Εγώ πάω να δω αν είστε το αυτοκίνητο. Πήγαινε, παιδί μου. Πάω κι εγώ να βρω τη Ρίκα. Στάσου να σε φιλήσω. Άλλη μια φορά. Το λατρεύω αυτό το παιδί. Δυστυχισμένο θύμα. Ζήτω ο στρατός! Αρκετά υπέφερες. Ζήτω το υπηκόν! Δεν θα σε εγκαταλείψω. Να ο άνθρωπος που για χατήρι του εθυσίασε όλη μου τη ζωή. Φώναξε, φιλαράκο, ζήτω ο στρατός! Θα τα ξαναπούμε! Όσο για τον άλλο. Αχ, τον ελεηνό, το ληστή, το ψεύτη, τον κατεργάρι, τον υποκριτή, τον παλιάνθρωπο! Ένας τέτοιος άνθρωπος ασφαλώς θα πατά τη γυναίκα του και θα τη δέρνει. Όμως όχι, είμαι εγώ εδώ. Πάνω απ' όλα η ευτυχία της κόρης μου. Εγώ θα τη σώσω. Κυρία Γκραντίδη, εμάς θα μας επιτρέψετε. Έρχεται. Καλά, να μείνεις ήσυχη. Ήσυχη! Σε ποια μιλάς? Σύρικα. Αχ, αυτά τα κορίτσια. Φανταστείτε, είχε λέει ένα μαύρο σημείο στην ευτυχία της. Την πρώτη περιπέτεια του αντρός της. Όχι δα. Της έχει κολλήσει πως η πρώτη ερωτική περιπέτεια αφήνει πάντα στην καρδιά μια παντοτινή ανάμειξη. Αναγκάστηκα λοιπόν να εξομολογήσω τον Πέτρο. Και σου την διηγήθηκε? Μια ιστορία πολύ διασκεδαστική. Στο σιδηρόδρομο. Με μια άγνωστη προ 19 ετών. Προ 19 ετών. Μια θυελώδη νύχτα που γύριζε στο Στροφίλι. Στροφίλι! Την πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου. Την πρώτη Κυριακή. Ό,τι είχε μπει στη σχολή Ευελπίδων. Ανέβηκε που λέτε σε ένα βαγόνι που ήταν μια κυρία ολομόναχη. Οπότε, μπουμ, πέφτει ένας κεραυνός. Η κυρία τρόμαξε. Αυτός πλησίασε να την καθησυχάσει. Σε λίγο, δεύτερος κεραυνός. Η κυρία έξαλλος πέφτει στην αγκαλιά του, μέσα στην οποία έμεινε έως την Κηφισιά. Εκεί αυτή κατέβηκε και χάθηκε στο σκοτάδι. Έκτοτε ούτε που την ξαναείδε. Ούτε ξέρει αν ήταν μελαχρινή ή ξανθιά, γιατί φορούσε βέλο. 19 χρόνια. Αυτά είναι τα τυχερά, φίλε μου. Λοιπόν, εμείς σας αφήνουμε. Δεν σας λέμε χαίρετε επειδή θα τα ξαναπούμε στο παλιό φάληρο. Au revoir! Au revoir! Επιτέλους! Τον βρήκα! Πώς θα κάνω να αποσπάσω την κόρη μου από τον ήλιο. 19 χρόνια. Το Νοέμβριο. Νοέμβριος. Βέβαια. Κυρία μου, όσο σκέφτομαι ότι παραδείκα το χέρι της κόρης σας μου έρχεται. Μια στιγμή. Για περιμένετε λίγο.
Δεν χάθηκε ακόμη κάθε ελπίση. Τι θέλετε να πείτε? Για περάστε κι εσείς μεθαύριο από το παλιό φάληρο. Από το ξενοδοχείο. Παλιό φάληρο. Κατεβάστε τις βαλίτσες. Φύγετε. Αυτός είναι. Φύγετε και το λέξτε. Μα πείτε μου τουλάχιστον. Μα φύγετε με το άλλος! Φεύγω! Κάθε ελπίς δεν χάθη. Οι δυο μας τώρα, κύριε Πετρά. Πώς η Ρίκα δεν είναι ακόμα έτοιμη, μα το αυτοκίνητο είναι κάτω. Τώρα έρχεται. Πάω να της πω να κάνει γρήγορα. Μια στιγμή. Προτού φύγετε, αγαπητέ μου Πέτρο, θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Ευχαρίστως. Ορκιστείτε μου όμως πριν πως δεν θα αποκαλύψετε σε κανέναν ό,τι θα σας πω. Το ορκίζω. Μάθετε λοιπόν ότι στην συζυγική μου ζωή υπάρχει ένα μυστικό. Ένα μεγάλο μυστικό που με πνίγει. Ένα μυστικό στη συζυγική σας ζωή. Ναι, εντίστασα πολύ πριν σας το ξαμπολογηθώ, αλλά αισθάνομαι για σας μια τέτοια εκτίμηση. Εκτίμηση που ξέρω πως μου ανταποδίδεται. Που δεν έχω το δικαίωμα να σιωπήσω περισσότερο. Σας ακούω. Λοιπόν, η Ρίκα δεν είναι κόρη του συζύγου μου. Τι μου λέτε? Η καθαρά αλήθεια, δυστυχώς. Μα τότε ο πατέρας της? Ένας άγνωστος. Ένας άγνωστος? Ναι. Πριν 19 χρόνια. Μια εποχή που ο σύζυγός μου απουσίαζε 2 μήνες για υποθέσεις του, είχα πάει στους φίλους μου τους Ρονσίδες, στην Κηφισιά. Ένα βράδυ, καταραμένο βράδυ, γύριζα από την Αθήνα. Ήτανε Κυριακή. Η πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου. Πρώτη Κυριακή του Νοεμβρίου? Η πρώτη. Ήμουν στο βαγόνι ολομόναχη όταν ξάφνου μπαίνει μέσα ένας έβελπης. Σε λίγο αρχίζει μια καταγής. Στην αρχή ένας κεραυνός, μπουμ, μπουμ, μπουμ. Μετά ένας δεύτερος, μπουμ, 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 μπουμ. Τρελή από φόβο έπεσα στην αγκαλιά του. Λιγωμένη έμεινα εκεί, μέχρι την Κηφισιά, όπου και κατέβηκα. Θεέ μου! Μετά από 9 μήνες, είδε το φως η Ρίκα. Είναι τρομακτικό. Πέτρο, με περιφρονείς. Ναι, όχι, δηλαδή δεν ξέρω τίποτα. Εγώ ήμουν το θύμα. Αυτός, μόνο αυτός είναι ο ένοχος. Αυτός, έχετε δίκιο. Και τώρα που τα ξέρετε όλα, ορκιστείτε μου πως το μυστικό μου θα κατέβει στον τάφο μαζί σας. Το ορκίζομαι. Παντρεύτηκα την κόρη μου. Πάτε τώρα. Κι αν ποτάς, αγγίξε την κανάγια. Είναι τρομερό, στα αλήθεια μεγάλο, να το φανταστεί ο νους δεν μπορεί. Νυχτιά της συμφοράς μου, νυχτιά γεμάτη βρύχη, ο φωλιάς εσύ σε της χαράς μου και φαρμάκι μου δίνεις μαύρη νυχτιά. Μέσα στις γλύκες, στις στιγμές τις χάροπες, έσπερνες βρύκες κι αρρήτες τρόπες. Είμαι ο πατέρας λοιπόν, κι είναι η κόρη μου αυτή, και παίρνω εγώ την ίδια μου την κόρη, μα είναι φρικτό.
την καρδιά να με φύγεις, καλέ μου συμπαπά. Μα τι έχεις, τι σκέφτεσαι? Τίποτα. Ένας ξαφνικός πονοκέφαλος, αλλά δεν είναι τίποτα. Εμπρός όπου η μοίρα προστάζει, πάμε κοντά, η στιγμή πλησιάζει, η μεγάλη στιγμή που θα σμίξω με ζευγάρι ταιριασμένο, όπως ήταν γραμμένο. Εμπρός όπου η μοίρα προστάζει, πάμε κοντά, η στιγμή πλησιάζει, η μεγάλη στιγμή. Όχι στιγμές τραγικές δεν αντέχω, φτωχός θα πεθάνω. Δεν έχει κάνει ποτέ συμφωνά και αυτή τη στιγμή. Εμπρός, εμπρός. Έλα γυναίκα μου καλή, έλα να πάμε όπου η μοίρα μας καλεί. Και 3 μέρες τώρα που είναι παντρεμένοι. Η κυρία κοιμάται εκεί και ο κύριος εκεί. Στο ξαναλέω, Νικόλα. Είναι μυστήριο. Και μόλις δει ο κύριος την κυρία το κόβει στα πόδια σαν να δε το διάολο, α? Τι να σου πω. Δεν κάνουμε τον έρωτα έτσι εμείς εκεί, στην Κρήτη. Ούτε εμείς, στην Ουγκάντα. Εκεί κάτω στο νησί μας κάνουμε αγάπες πιο καλές. Στην πατρίδα τη δική μας κάνουμε ακόμα πιο τρελές. Δεν κοιμούνται οι παντρεμένοι κάθε ένας χωριστά. Πέρα πέφτουν στριμωμένοι και αγκαλιές που τα σφιχτά. Γιατί τη στιγμή εκείνη άνοιγουν την καρδιά. Κι ό,τι είναι για να γίνει, γίνεται εκείνη τη βραδιά.
τροπή εκεί πέρα κοίτιο να γίνει μια ψυχή. Αφού παίρνουν του πατέρα και της μητέρας την ευχή, δεν γνωρίζουμε εμείς βρήκες πρόσωπα στην τροπά. παραλεύτες και δίκες, χάδια, φιλιά και τα λοιπά. Και έχουν όλοι μια ελπίδα πάντα μες στην καρδιά, πως θα δώσουν στη πατρίδα όσα μπορέσουνε παιδιά. Μαριγό! Για την πατρίδα, Μαριγό! Όχι μπροστά μου. Σας παρακαλώ, όχι μπροστά μου. Στην κατάσταση που είμαι να βλέπω ανθρώπους να αγκαλιάζονται. Η κυρία δεν βγήκε ακόμη. Όχι, κύριε. Καλά. Πες τη μαγείρισα να μου φτιάξει ένα χαμομήλι. Χαμομήλι. Μομήλι. Τι στο διάλογο έχει. Εκεί μέσα είναι η Ρίκα μου. Μου φαίνεται σαν να ζω σε κάποια αρχαία τραγωδία. Είναι τρομερό, είναι Σοφόκλειον. Μπα, εδώ είσαι. Αυτή η κόρη μου. Είναι πολλή ώρα που ξύπνησες, αγάπη. Εδώ και 10 λεπτά. Καλά, και πού πας? Να αποτελειώσω το ντύσιμό μου. Οι γονείς φτάνουν στα 11 να μην με βρούνε με τη πιζάμα. Είναι ακόμα 8:30, έχεις καιρό. Καλύτερα να είμαι από τώρα ντυμένος. Και δεν με φιλείς? Ναι. Συγγνώμη. Στο μέτωπο. Το πατρικό φίλημα. Πέτρο! Αμέσως σε λίγο. Είναι τρομερό. Είναι Σοφόκλειον. Μόλις έρθω φεύγει. Όπως χτες, όπως προχτές. Μήπως δεν μ' αγαπά? Μήπως μετάνιωσε που με πήρε? Τι κρυφό να κρύβει η καρδιά του μαράζει, κι η ματιά του μέσα βαθιά σκοτεινιά, που με βασανίζει, με καίει και με σφάζει, και πίκρα σταλάζει αυτή η αγωνιά. Άγωσε η καρδιά του με μιας και τα βράδια δεν γέρνουν αγκαλιά. Τις αγάπες κάψαν τα όμορφα χάδια, πέσαν πρώτα παιδινή φιλιά. Τι κρυφό να κρύβει η καρδιά του μαράζει, κι η ματιά του μέσα βαθιά σκοτεινιά, που με βασανίζει, με καίει και με σφάζει, και πίκρα σταλάζει αυτή του η αγωνιά. Ως με βασανίζει, με καίει και με σφάζει, και πίκρα σταλάζει αυτή η αγωνιά. Δες ποιος τι πάει. Θα είναι η κυρία Ρονσί. Μα πάλι, και τέτοια ώρα. Ήρθε και χτες 2 φορές. Να πεις πως δεν είμαστε εδώ. Πολύ καλά, κυρία. Κυρία, εξέχασα να σας πω ότι η νοικοκυριά του σπιτιού ειδοποίησε πως θα φέρει το συμβόλαιο. Ο κύριος και η κυρία σηκώθηκαν. Μάλιστα. Και βγήκαν έξω. Ω!
τώρα στα 11 έχω ραντεβού με εκείνον τον Ανδρέα. Ποιος είναι πάλι αυτός ο Ανδρέας? Ένας φίλος μου, χρηματιστής. Έχω πολύ σπουδαίες υποθέσεις μαζί του. Μόλις θα πάρουμε το πρόγευμα, θα φύγω, αγάπη μου. Μα πάλι! Αφού του ήρθαμε στο φάληρο, λες και γίνεται επίτηδες. Δεν κατορθώνουμε ούτε 2 λεπτά να μείνουμε μόνοι μας. Επίτηδες. Άφησε το αυτό εδώ και πήγαινε. Μα τι είναι αυτό, χαμομήλι? Ναι, είναι για μένα. Είσαι άρρωστος? Όχι, λιγάκι νευρικός μου. Να στείλω για γιατρό. Όχι, δεν είναι ανάγκη, είναι ο αέρας της θάλασσας. Τις πρώτες μέρες ο αέρας της θάλασσας ο αέρας με κάνει λιγάκι νευρικό. Πέτρο, αγάπη μου, αν πάθεις κάτω θα πέσω κι εγώ άρρωστη. Ρίκα μου. Δεν είσαι εσύ για μένα το παν, μεγάλε μου έρωτα. Μεγάλος της έρωτας εγώ. Ο πατέρας της. Μ' αγαπάς λοιπόν πάντα? Αν σ' αγαπώ. Αλίμονο. Γιατί αλίμονο? Όχι, ήθελα να πω δηλαδή ότι... Ω, χρυσό μου, στραβοκατάπιες. Χριστός, Χριστός. Δεν είναι τίποτα, πέρασε. Πέτρο, κάτι έχεις? Εγώ. Ναι, εγώ δεν γελιέμαι. Αφού του παντρευτήκαμε, άλλαξες. Όταν είμαστε αραβωνιασμένοι, ήσουν πιο τρυφερός, πιο θερμός, πιο διαχειτικός. Τώρα φοβάσαι να με πλησιάσεις, μόλις με τα βίας μου λες μια καλημέρα, κοιμάσαι χωριστά. Και αν καμιά φορά σου ζητώ να με φιλήσεις, με φιλάς εδώ, στο μέτωπο, σαν να είσαι ο πατέρας μου! Πατέρας της! Πέτρο, δεν είσαι πια όπως πρώτα μαζί μου. Ναι, το βλέπω, μες στη ματιά σου κάτι έχεις κρυφό. Όχι, για σένα πάντα έχω είμαι ο ίδιος και τώρα και πριν. Πες μου τι έχεις, γιατί δεν μου το λες. Μα όχι, πίστεψέ με, δεν έχω τίποτα κρυφό. Μη μου το κρύβεις. Έλα λοιπόν, πες μου και πάλι τα λόγια εκείνα, τα λόγια της αγάπης που λέγες συχνά. Όταν βρισκόμαστε δυο καλά, να έτσι ως στιγμές πλάνες, ονειρεμένες που γλυκά σμίγουν δυο καρδιές κλεμμένες. Έτσι μίλα μου πάλι όπως πρώτα, χαϊδέψέ με όπως πριν τρυφερά. Εγώ μόναχα εσένα λατρεύω, εγώ μόναχα εσένα τρελαμπωθώ και πάντα με καημένο σου γυρεύω μέσα στη θερμή σου την αγκαλιά να βρεθώ. Αγάπες και φιλιά φλογισμένα, εγώ μόνο κοντά σου δεν μωρώ, γιατί εσύ το χάνεσαι για μένα, ναι, μόνο εσένα πάντα φωναχταρώ. Αγάπη μου γλυκιά, μα γιατί δεν με πιστεύεις, γιατί θες να με παιδεύεις και να με βασανίζεις. Έλα εδώ μικρούλα μου, έλα εδώ, άψε πια να λες λόγια που με πειράζουν και με συγκινούν.
ξαναπώ. Εγώ μονάχα εσένα λατρεύω, εγώ μονάχα εσένα τρελαθώ και πάντα με καημό θα σου γυρεύω μέσα στη θερμή σου την αγκαλιά να βρεθώ. Μα η ώρα πέρασε και θα με περιμένει ο Ανδρέας. Πώς θα φύγεις? Πρέπει, αγάπη μου. Πού είναι το καπέλο μου? Μες στην κάμαρα μου. Περνώ και φεύγω από τη μικρή πόρτα. Δεν μου κρατάς κάκια, όχι βέβαια. Γιατί εσύ το